Την ουσιο μάρτυρα του Χριστού Θείαν Φιλοθέη, οικετεύσομεν η πίστη, είστε εσύ και εσύ, εσύν απαντός Χριστόμε, κινδύνου εν το βίο και πάσης κύψεων. Μόνο αντίληψης των ελίπες πάνσεμνε και αδικουμένων οφθής προστάτης, των πρωτησίν προστρεχόντων πρεσβείων, αριωμένων δικία σου μέθεξεν, και πάντων των εν συμφορές συμπαθής και βέβαια οχύρωσης. Πανάριστον δόξα εκκλησίας υπάρχεις αγγέλους ίσκηνος, σιγάρε λάμπρινας των Αθηναίων την πόλη, το μαρτυρικό σου στέφη αξιάγαστε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ανεδείχθης του Πνεύματος, περισχαλώ ελέσκηνομα, σε κατοικικίονες και η Παναγία Τριάς, διό και η Χρυσός, και το τέκνον ηξιώθης, είναι αγαλωμένη στα ουράνια. Και νικαιαεί και εις τους αιώνες των αιώνων ναβήν, τους εν θλίψες συνόντας, διάσωσον δεσποινά, και τους πειρασμούς κλονουμένους πάντας απαλλαξών, εσύ και εσύ Ιησού, και μεσητείες παρθένε, ως Αγίοι υπάρχουσα Θεό μακάριστε.